Γεια σας, Παντέλος μόνο εδώ πέρα από τους The Amazing Crafters και καλώς ήρθατε στο πρώτο βίντεο στο κανάλι μου. Σχετικά αυτό το βίντεο θα είναι μικρό, γιατί έτσι πρέπει να το κάνω, μετά θα ανεβάζω αρκετά μεγάλα βίντεο. Και ναι, βλέπετε είμαι σε έναν κόσμο Minecraft από το Creative και θα κάνω μια μικρή συζητησούλα, αρκετά μικρή πιστεύω, για το ότι ξεκινάω κι εγώ το YouTube και πάντως θα πρέπει να είναι μικρό το βίντεο και ναι, αυτό ήτανε. Δεν πιστεύω να... Ναι, έτσι μου το ζητάει τώρα και εμένα η συσκευή μου ότι θα πρέπει να κάνω ένα μικρό βίντεο πρώτα και μετά να αρχίσω τα μεγάλα βίντεο. 15 λεπτά, ξέρετε, 10 λεπτά και παραπάνω. Τέλος πάντων, αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε. Άμα σας άρεσε κάντε ένα like, ένα subscribe στο κανάλι για να με υποστηρίξετε και μέχρι την επόμενη φορά, γεια σας.